I've been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. Sleeping in my bed. Ναι. Ποιος είναι? Ναι. Ποιος είναι? Έτσι βρίζεις πάντοτε. Είσαι ο Μάρτιν Βίνερ? Ναι, αρέ, ένα χυμό σε παρακαλώ. Μάρτιν. Με λένε Ντενίς Ντάβορη. Ο πατέρας μου πέθανε όταν ήμουν 7 χρονών. Η μητέρα μου ήταν αλκοολική. Είμαι κάπως δειλή, αλλά ορισμένες φορές γίνομαι και επιθετική. Μάρτιν Βίνερ, τώρα που το σκέφτομαι, μήπως είσαι μαύρος? Όχι, αν είσαι δεν με πειράζει, δεν είμαι ρατσίστρια. Να σου πω, μήπως είσαι Εβραίος? Γιατί? Άγνωστη. Α, μου θύμωσες! Είσαι και μαύρος? Μπορώ να σε λέω Μάρτι και εσύ αν θες λέγε με Ντένι. Είναι σαν να με ξέρεις, αν και στην πραγματικότητα δεν γνωριζόμαστε. Θα σου εξηγήσω, αλλά μη μου θυμώσεις, υποσχέσου μου ότι δεν θα μου θυμώσεις. Άμα σου πω θα καταλάβεις, υποσχέσου μου όμως ότι δεν θα μου θυμώσεις. Ξέρω για σένα κάτι που δεν θα έπρεπε, κάτι πολύ προσωπικό και μυστικό. Έχεις κάνει κάτι που το ξέρεις μόνο εσύ. Κατάλαβες σε τι αναφέρω. Ποιο καΐκι, όχι άλλο εννοώ. Α, μου θύμωσες! Μου θύμωσες, σαν και υποσχέθηκες ότι δεν θα μου θυμώσεις. Η σχέση μας είναι νέο